Γεια σας φίλοι μου, είμαι ο Βασίλης Νικόλαος Βιτσιλόγενης και βρισκόμαστε στην Πάρο, όπου γίνεται η φωτογράφηση για το περιοδικό Greece Now που συνοδεύει το Harper's Bazaar, το αραβικό. Βρισκόμαστε εδώ στο White Dunes που μας φιλοξενούν κατά τη διάρκεια της φωτογράφησης, αλλά και η φιλοξενία είναι καταπληκτική όλες αυτές τις 2-3 ημέρες που βρισκόμαστε εδώ. Βλέπετε εδώ μια θέση κενή, η οποία σε λίγο θα αρχίσει να γεμίζει από όμορφες κυρίες που έχουν τα brand τους και θα τα παρουσιάσουν στο Greece Now. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε και να δούμε την πρώτη μας καλεσμένη. Έχω μαζί μου την Χριστίνα Φαρμάκη, όλοι την ξέρετε, αλλά όμως με την καινούργια της συλλογή ρούχων και τα τελευταία χρόνια που βρίσκεται στο εξωτερικό, δεν ονομάζεται, δηλαδή δεν βγαίνει με το όνομα Χριστίνα Φαρμάκη, σωστά, είναι με το Χρυσάνθη, το βαφτιστικό. Το βαφτιστικό όνομα. Πρώτον, χαιρετούμε τους πάντες, καλώς ήρθατε κοντά μας, με αυτό τον υπέροχο παρουσιαστή. Να σε καλά, σε ευχαριστώ πολύ. Χρυσάνθη θα σε λέω. Ναι, το Χριστίνα το χρησιμοποιούσα στην προηγούμενη ζωή, Βασίλη μου. Δεν ήθελα να πω στην προηγούμενη ζωή, γιατί ακούγεται λίγο περίεργο. Γιατί είναι η συνέχεια της ζωής αυτό που κάνεις. Ναι, σε εισαγωγικά στην προηγούμενη ζωή, στην οποία το επάγγελμά μου ήταν το τραγούδι. Και πριν modeling, είχες βραβευτεί, Καλά. Εντάξει, μην το πάμε εκεί. Πολύ παλιά. Εντάξει, τα θυμάμαι όμως εγώ, τα θυμάμαι. Λοιπόν. Αλλά καθότι σταμάτησα για να αφοσιωθώ 100% στην οικογένειά μου και στην ανατροφή των παιδιών μου, ήρθε το πλήρωμα του χρόνου να υλοποιήσω ένα όνειρο πολλών ετών. Και αυτό τη το όνειρο. Τη λατρεία μου στο chic κομψό ντύσιμο και στην παραγωγή ρούχων και ενός brand δικού μου. Ωραία. Το brand ονομάζεται Χρυσάνθη Φαρμάκη. Ναι. Και θέλω να μου πεις, καλά, χθες το βράδυ, επειδή βρεθήκαμε εδώ πάλι στο White Dunes, μου έδειξε καταπληκτικά έργα τέχνης, δηλαδή ζωγραφίζει καταπληκτικά, αλλά δεν θα εστιάσουμε εκεί, σε άλλη συνέντευξη αυτό. Θα εστιάσουμε τώρα στο πώς εμπνέεσαι όλα αυτά τα ρούχα, το design, δηλαδή το πώς το θέλεις έτσι γιατί είδες κάτι, σε ενέπνευσε κάτι από τη φύση, όλος αυτός ο σχεδιασμός από πού πηγάζει? Σίγουρα νομίζω όλοι και σε κάθε επάγγελμα επηρεαζόμαστε από κάτι. Βλέπουμε κάτι, μας αρέσει. Άρα έτσι και εγώ θα δω κάτι, θα με εμπνεύσει ώστε να κάνω κάτι που να μου προκαλεί τα ίδια αισθήματα που μου βγάζει αυτό που βλέπω. Αλλά πάνω απ' όλα επικεντρώνομαι στο να είναι ένα πολύ κομψό ρούχο, διαχρονικό, όχι απαραίτητα κλασικό, αλλά που να έχει και μοντέρνα στοιχεία μέσα, αλλά που μπορεί να το φορέσει μια γυναίκα από 20 έως 120 για όλες τις ηλικίες. Και με χαροποιεί ιδιαίτερα και είμαι τρισευτυχισμένη που ήρθε το πλήρωμα του χρόνου για να κάνω κάτι τέτοιο. Οι γυναίκες στον πλανήτη έχουν έρθει για να ομορφύνουν τον κόσμο. Βεβαίως. Και εγώ θέλω να τις ομορφύνω ακόμα περισσότερο. Εν τω μεταξύ, τα υλικά που χρησιμοποιείς, πες μου, ποια είναι στα σχέδιά σου? Κοίταξε να δεις. Και αν είναι εύκολο να τα βρεις, εντάξει, γιατί μπορεί να σκέφτεσαι εσύ θέλω ένα υλικό που να είναι έτσι, αλλά να μην είναι εύκολο στην αγορά, να πρέπει να ψάξεις πολύ, να το εισάγεις, κατάλαβες τώρα, είναι μια διαδικασία ολόκληρη αυτό. Κοίταξε, επειδή είμαι πάρα πολύ στην αρχή, σιγά σιγά μαθαίνω κάθε μέρα όλο και περισσότερα. Αυτό που με ενδιαφέρει πάνω απ' όλα είναι να είναι ένα ποιοτικό ύφασμα, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι είναι μετάξι. Δεν φοράμε όλοι μετάξια. Έτσι, δεν φοράμε όλοι μετάξια. Μπορεί να είναι και ένα πολυεστερικό σαν αυτό που φοράω. Το οποίο αυτό το πολυεστερικό είναι το resort, είναι για την πισίνα, είναι για ένα νησί, είναι... επομένως με ενδιαφέρει να είναι καλή η ποιότητα και καλό γουστό το ύφασμα, το ρούχο. Και επικεντρώνομαι όμως και σε basic υφάσματα μονόχρωμα, που εκεί πάνω μπορώ να βάλω τις δικές μου πινελιές και να το κάνω κάτι πολύ μοναδικό. Να πω κάτι τέτοιο. Μοναδικό. Βέβαια είπες ότι είσαι στην αρχή αυτού του εγχειρήματος, αλλά θα σκεφτόσουν ποτέ να ξεκινούσες μια συνεργασία με κάποιον φτασμένο σχεδιαστή, το οποίο αυτό
όχι μόνο θα μπούσταρε την Χρυσάνθη Φαρμάκη, το brand σου, αλλά θα σου έδινε και έμπνευση από έναν φτασμένο σχεδιαστή που ξέρει πώς να κινηθεί μέσα στο χώρο και ξέρει πώς να σχεδιάσει, ξέρει τις λεπτομέρειες λόγω της εμπειρίας. Το σίγουρο είναι ότι θα άκουγα με πολύ ζήλο τις εμπειρίες του και τις συμβουλές του πάνω σε αυτό που έχω αρχίσει. Και δεύτερον, τίποτα δεν αποκλείεται, βεβαίως. Ναι. Πώς βλέπεις το μέλλον της μόδας? Δεν νομίζω ότι θα εκλείψει και θα είναι λιγότερο επιθυμητό από ό,τι είναι τώρα για τις γυναίκες και για τους άντρες, γιατί και οι άντρες έχουν μπει σε αυτόν τον αγώνα να είμαστε ωραίοι, τι ρούχα θα πάρουμε, είναι ένα και καλά κάνετε και εσείς και όλοι. Γιατί ακόμα και να μην είσαι καλά ένα πρωί που θα σηκωθείς, εάν θα στηθείς στον καθρέφτη με το ζόρι να φορέσεις κάτι όμορφο, αλλάζει η ψυχολογία σου. Συν του ότι εγώ θεωρώ ότι το καλό ντύσιμο είναι μία μορφή ευγένειας, είτε από τον άντρα είτε από τη γυναίκα. Χριστίνα Χρυσάνθη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή τη μικρή συνέντευξη εδώ και σε ευχαριστώ που είσαι στο Greece Now, το περιοδικό που πάει με το Harper's Bazaar στον αραβικό κόσμο. Και εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ πραγματικά. Να είστε καλά. Και εγώ χάρηκα. Φίλες και φίλοι, εδώ δίπλα μου έχω άλλη μια κυρία, μια fashion designer, είναι η κυρία Ιωάννα Πατσουλάκη, έχει την εταιρεία Line Planet και έχω μεγάλη χαρά που δέχτηκες να έρθεις πρώτα απ' όλα να φωτογραφηθείς για το Greece Now, το περιοδικό που συνοδεύει το Harper's Bazaar στον αραβικό κόσμο, αλλά και να σε γνωρίσουμε, Ιωάννα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Θέλω να σε ρωτήσω πρώτα απ' όλα να μου πεις πώς εμπνέεσαι αυτά τα ωραία outfits, αυτά τα ωραία ενδύματα που φτιάχνεις? Κοιτάξτε, η Line Planet πιστεύει ότι η φύση είναι η πολυτέλεια. Είμαστε συνεχώς στην αναζήτηση για τη βιωσιμότητα και την αειφόρο ανάπτυξη. Έχουμε οργανικά υφάσματα, βαμβάκι, είμαστε στην αναζήτηση, είναι ηθικό το brand, αναζητούμε συνεχώς νέα υλικά, ανακυκλώσιμα, οργανικά, τα υφάσματά μας. Ήθελα να σε ρωτήσω, το επόμενό μου η ερώτηση ήταν τι υλικά χρησιμοποιείς? Κοιτάξτε, εμείς χρησιμοποιούμε υλικά βαμβάκι, λινό που είναι και σύμμικτα πολλές φορές, τένσελ, όπου αυτό γίνεται από ανακύκλωση από ξύλο, ραγιόν, και θεωρούμε ακόμα και τα υλικά που μπορεί να χρησιμοποιήσουμε, κουμπιά ή οτιδήποτε άλλο αξεσουάρ χρειαστεί, να είναι και αυτά ανακυκλώσιμα από ξύλο, από κοκοφίνικα, από διάφορα υλικά ανακυκλώσιμα. Όλα ωραία, όλα εντυπωσιακά και τα ρούχα από κοντά είναι καταπληκτικά. Τώρα οι τηλεθεατές μπορεί να μην μπορούν να το δουν, αλλά το λέω εγώ, οπότε είναι καταπληκτικά. Όλη αυτή όμως η θεσπέσια δουλειά, γιατί θα το έλεγα θεσπέσια, περισσότερο το καταπληκτικό είναι όλη αυτή η θεσπέσια δουλειά που κάνετε εσύ Ιωάννα, αλλά και όλοι και οι άλλοι Έλληνες σχεδιαστές. Πώς επιβιώνετε? Υπάρχει στήριξη από την ελληνική κυβέρνηση, από το κράτος, να σας στηρίξουν, να υπάρξει μια εξωστρέφεια, να προωθήσουν την ελληνική μόδα στο εξωτερικό? Θα έλεγα πως όχι, δεν υπάρχει κάτι τέτοιο, αν και είμαστε σε μια χώρα που και εγώ αγαπώ τη χώρα μου και η χώρα κανονικά πρέπει να αγαπάει εμάς, δυστυχώς δεν υπάρχει στήριξη, ο καθένας προσπαθεί από μόνος του να επιβιώσει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή τη μικρή συνομιλία που σε γνωρίσαν και οι τηλεθεατές μας και σε ευχαριστούμε για άλλη μια φορά για το Greece Now που λαμβάνεις μέρος. Ευχαριστώ πολύ και σε εσάς. Ευχαριστώ πολύ, καλή επιτυχία να έχετε. Η κυρία που έχω εδώ δίπλα μου είναι η κυρία Βασιλική Ρούσου που έχει το brand Marivi.
Βασιλική, σε Γεια καλωσορίζω. Βασίλη, ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι στο Greens Now, το περιοδικό. Και εγώ ευχαριστώ που με φιλοξενείτε φυσικά. Μεγάλη μας χαρά. Και θέλω να μου πεις την έμπνευσή σου πίσω από τη συλλογή σου. Πίσω από τη φετινή μου συλλογή, όχι γενικά του brand. Ωραία, πες μου τη φετινή που θα δούμε έτσι. Η φετινή συλλογή, καταρχάς λέγεται Individuals, διότι πιστεύω πάρα πολύ στη μοναδικότητα του καθένα, στο στυλ του και στη μοναδική οπτική γωνία που έχει ο καθένας για τη ζωή και για τον εαυτό του. Μου αρέσει πολύ όταν όλοι μας κάνουμε boost αυτό που είμαστε και όχι αυτό που βλέπουμε γύρω μας σαν trend. Και αυτό είναι για μένα η έμπνευση της συλλογής. Και γι' αυτό είναι πραγματικά το κάθε item και κάθε κωδικός της συλλογής ένα και ένα, πάρα πολύ ιδιαίτερα και μοναδικά κομμάτια όλα, όπου θεωρητικά αντιπροσωπεύει το καθένα και έναν individual και ένα μοναδικό άνθρωπο αντίστοιχα και χαρακτήρα. Τι υλικά είναι αυτά που χρησιμοποιείς, Βασιλική? Πάρα πολλά υλικά, πάρα πολλά χρώματα, πέτρες, μετάξι, ασήμι, μέταλλα. Έχουμε βάλει φέτος μια φανταστική σειρά η οποία είναι λίγο πιο exclusive και πιο luxury τα υλικά τους και έχουν από ρουμπίνι μέχρι μαργαριτάρια φοβερές πέτρες, επίχρησες, με χρήσωμα γύρω-γύρω. Αλλά πάντα επιλέγουμε πολύ ιδιαίτερα υλικά, με χρώμα, εντάξει κάνουμε πολλές πλέξεις και είναι όλα χειροποίητα, οπότε τα υλικά μας είναι από παντού, μοναδικά, με πολλές ιδιαιτερότητες. Πες μου κατά πόσο βοηθάει, επειδή εσύ είσαι μια νέα κοπέλα και ξέρω ότι είσαι και ενεργή στα social media, κατά πόσο βοηθούν τα social media έναν σχεδιαστή, αν αυτό είναι θετικό, αν πραγματικά ενισχύουν τη δουλειά του ή είναι απλώς ένα trend που υπάρχει αυτή τη στιγμή και κάποια στιγμή θα περάσει και κάπως πρέπει να το δει διαφορετικά ο σχεδιαστής, δηλαδή να δει την καμπάνια τη διαφημιστική με έναν άλλον τρόπο και όχι μέσω social media. Έχεις δίκιο με αυτό, γιατί η αλήθεια είναι πάρα πολλές φορές έχω αναρωτηθεί αν ξαφνικά μια μέρα εξαφανιστούν τα social, θα καταστραφούν και οι μισές εταιρείες μαρκετίστικα στον κόσμο. Είναι τρελό. Εγώ σίγουρα βοηθάνε πάρα πολύ. Σίγουρα είναι ένα μέσο να πεις στον κόσμο ποιος είσαι, γιατί όλες τις φωτογραφίες και το υλικό που ανεβάζεις είναι ένα δείγμα της αισθητικής σου, του τι brand είσαι και τα συναφή. Είναι ένας τρόπος να επικοινωνείς με τον κόσμο και με τους πελάτες σου και όχι μόνο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι huge η αγορά του Instagramματος και όχι μόνο. Όμως θα έλεγα ότι θα έπρεπε το κάθε brand και προσωπικά ο καθένας μας, εκτός των social media, να μπορεί να έχει μια βάση. Τα site εννοείται να δίνουμε πολύ μεγάλη σημασία, γιατί δεν είναι μόνο το Instagram το οποίο μας αντιπροσωπεύει. Τα e-shop μας να είναι πολύ ποιοτικά, με πολύ ωραίες εικόνες και αυτά. Και γενικά. Και εύκολο προσβάσιμα. Εύκολο προσβάσιμα. Είναι και σημαντικό εύχριστα, γιατί ξέρω. Ναι, εύκολα. Γιατί ξέρω πολύ κόσμο που δυσκολεύεται σε κάποια site. Βέβαια, είναι πολύ σημαντικό να είναι ευκολόχρηστο το site μας. Και εννοείται ότι θεωρώ πάντα και πιστεύω ότι ο τύπος θα είναι πάντα in και πάντα θα έχει ανταπόκριση. Πες μας εδώ στην Πάρο που σε βρίσκουμε, το μαγαζί. Λοιπόν, εδώ θα με βρείτε στην Άουσα, ανοίξαμε φέτος. Μου κάνετε ποδαρικό, δηλαδή, από ό,τι κατάλαβες. Και εσύ μας έκανες ποδαρικό. Ναι, τι ωραία. Είμαι στην Άουσα. Είναι πάρα πολύ ωραίο το μαγαζί μας. Θα έρθετε να κάτσουμε και έξω να σας κεράσουμε τα κρασάκια μας και τους καφέδες μας. Και έχουμε μαριβί και έχουμε και πολλά άλλα brand μέσα, αντρικά ρούχα, καλλιτικά. Το έχουμε κάνει ένα πιο concept μαγαζί εδώ. Μαγαζί. Ναι. Βασιλική, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Και σου εύχομαι κάθε επιτυχία στο τι κάνεις. Να είμαστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Άλλη μια κυρία κάθεται εδώ δίπλα μου που έκανε φωτογράφηση για το Greece Now. Το όνομά της είναι Ειρήνη Χαλκιά. Έχει την μπράντα It's All Greek on Me. Σε καλωσορίζω, Ειρήνη, να μιλάμε στον ελληνικό. Γεια σας, γεια σου. Θέλω να μου πεις δύο λόγια. Ευχαριστώ πάρα πολύ, βασικά. Να είσαι καλά, και εμείς ευχαριστούμε που δέχτηκες και ήρθες εδώ στο περιοδικό. Θέλω να μου πεις δύο λόγια για την μπράντα σου. Πώς εμπνέεσαι και σχεδιάζεις αυτά τα ωραία ρούχα? Λοιπόν, το It's All Greek on Me δημιουργήθηκε το 2014, τότε εκεί μετά την κρίση. Πάντοτε ασχολιόμουν με τη μόδα, marketing τελείωσα, καμία σχέση, αλλά πάντοτε η μόδα ήταν το αγαπημένο μου κομμάτι. Και έτσι με όλη αυτή την κρίση, γιατί στραφήκαμε όλοι προς το ελληνικό, προς την Ελλάδα,
Μου άρεσε πάρα πολύ η ιδέα να επαναπροσδιοριστεί το ελληνικό και σαν σουβενίρ και σαν ρούχο, σαν ένδυμα, σαν όλα. Και έτσι ξεκίνησε την Prada. Ποια είναι τα υλικά που χρησιμοποιείς? Όπως λέει και το όνομά μου, It's all Greek on me, έχει διτή σημασία. Δηλαδή είναι όλα ελληνικά πάνω μου και σαν υλικά. Προσπαθώ δηλαδή και τα υλικά να είναι ελληνικά, αλλά και η έμπνευση να έχει έτσι ελληνικές γραμμές. Οπότε έτσι είναι. Έτσι είναι. Ελληνικότατα, δηλαδή από την κορφή μέχρι τα νύχια που λένε. Ναι, ακριβώς. Ελληνικά όλα πάνω μου. Σωστά. Βέβαια, να συμπληρώσω λιγάκι. Αυτό δεν βεβαίως. είναι πάντοτε εύκολο, το να ξεκίνησα με πολύ ενθουσιασμό για να βρω ελληνικά υλικά. Αλλά στην πορεία δεν ήταν καθόλου εύκολο αυτό. Έκανα δηλαδή πολύ κόπο. Με πρόλαβες, ήταν η επόμενη μου ερώτηση, το κατά πόσο όλα αυτά τα υλικά που κάποιος χρησιμοποιεί εδώ στην Ελλάδα είναι εύκολο, αν υπάρχουν, αν παράγονται στην Ελλάδα, ή πρέπει να τα φέρεις από το εξωτερικό και αυτό είναι μια ταλαιπωρία που ίσως σου αλλάξει και το concept, ας πούμε, και το σχέδιο στο design σου. Προσπαθώ όχι στο design, αλλά τα υλικά δυστυχώς στην πορεία είδα ότι δεν γινόταν. Δηλαδή αυτό με περιόριζε πάρα πολύ για να φτιάξω αυτά που ήθελα. Και να εκφραστείς έτσι όπως ήθελες. Ναι. Οπότε λίγο στην πορεία πάλι προσπαθώ όσο μπορώ. Ναι. Ωραία. Σου εύχομαι κάθε επιτυχία και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ σήμερα. Πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ. Πέρασαν πολύ ωραία. Φίλοι μου, άλλη μια κυρία που κάθεται εδώ δίπλα μου είναι η Μία Παπαευθυμίου ή Μία Πάπα. Είναι Sustainable Lifestyle, το brand της είναι Μία Πάπα, με ένα πι παρακαλώ. Μία, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που δέχτηκες να κάνουμε αυτή την συνέντευξη. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ευχαριστούμε επίσης που είσαι και μέρος του Greece Now που συνοδεύει το Harper's Bazaar στον αραβικό κόσμο. Χαρά μου, αλήθεια, πραγματικά χαρά μου. Θέλω να μου πεις πώς εμπνέεσαι τη συλλογή σου κάθε φορά, το design. Βέβαια να πούμε ότι είσαι και αρχιτεκτόνισσα. Ακριβώς. Πρέπει να παίζουμε και για το γραφείο το αρχιτεκτονικό, παίζουμε το όλο concept, πώς το έχει συνδυάσει όλη αυτή την έμπνευση. Ακριβώς. Αυτό είναι στην ουσία η βάση όλων, εξαιτίας του ότι είμαι αρχιτέκτονας και σχεδιάστρια μόδας. Ήθελε να δημιουργηθεί ένας κόσμος. Οπότε η αρχιτεκτονική παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στη δημιουργία του brand και στο σχεδιασμό. Όλα τα patterns τα οποία δημιουργώ μόνη μου είναι μοτίβα αρχιτεκτονικά. Και το τρίπτυχο είναι αρχιτεκτονικά μοτίβα, sustainable υλικά, τα οποία τα παίρνω από την Ελλάδα, κυρίως από το σουφλί, το μετάξι και οργανικό λινό, και είναι η αυθεντικότητα και το handmade στοιχείο. Τα υλικά δηλαδή είναι μόνο μεταξωτά, τα δικά σου, ή υπάρχουν και άλλα υλικά? Είναι κυρίως μεταξωτό από το σουφλί, ναι. Και μετά έχουμε και λινό. Μπορεί να βάλουμε και κάποιο tencel, μπορεί να βάλουμε και κάποιο μπαμπού. Γενικότερα όμως είναι όλα οικολογικά υλικά, χωρίς τοξίνες, με πολύ φυσικό τρόπο και διάφανο τρόπο παραγωγής. Αυτό είναι πολύ βασικό για εμάς. Οπότε, αλλά κυρίως η παραγωγή και το brand βασίζεται και έχει καθιερωθεί εξαιτίας των μεταξωτών, του μεταξιού και του φάσματος αυτού. Πώς θα περιέγραφες, αν σε ρωτούσε κάποιος, πώς θα περιέγραφες το brand Μία Πάπας, πώς θα το περιέγραφες εσύ? Πες μου τώρα 1, 2, 3 λέξεις, πες πώς θα το περιέγραφες. Είναι ένα πάρα πολύ διαχρονικό, elegant, γυναικείο, με χαρακτήρα. Και αυτό είναι που καθορίζει και το brand, θεωρώ εγώ, σαν ρούχο και αξεσουάρ, αλλά και το γενικότερο Μία Πάπα World, δηλαδή και τα interior designs που κάνω. Το χαρακτηριστικό τους είναι ο χαρακτήρας και το πολύ έτσι customized στοιχείο που δίνω σε κάθε project. Είτε είναι project είτε είναι ρούχο. Ποια ήταν η μεγαλύτερη πρόκληση που αντιμετώπισες κατά την πορεία σου μέσα σε αυτό το χώρο? Ίσως το ότι δεν ήμουν στο χώρο αυτό του σχεδιασμού μόδας. Οπότε ως αρχιτέκτονας θεωρώ ότι υπήρχε ένα πάρα πολύ μεγάλο εφόδιο, γιατί υπήρχε όλο αυτό το σχεδιαστικό και η οργάνωση και ο τρόπος διαχείρισης από το concept μέχρι την υλοποίηση. Αλλά προφανώς είναι ένα άλλο κομμάτι ο σχεδιασμός ρούχων, οπότε χρειάστηκε να γίνει όλη αυτή η εισαγωγή στον κόσμο αυτό, με τα υλικά, με τα πατρόν, με τον τρόπο διαχείρισης του υλικού. Αλλά θεωρώ ότι οι συνεργάτες είναι το πρώτο και το α και το ω σε κάθε project που διαχειρίζεσαι. Και είχα την τύχη και την τιμή να συνεργάζομαι με πάρα πολύ και καταξιωμένα στον τομέα τους άτομα που εμπιστεύομαι και συνεργάζομαι χρόνια. Δώσε μας το στίγμα σου στα social media, το site σου, δώσε μας
στοιχεία επικοινωνίας. Είναι το Mia Up Official, όπου είναι καθαρά για το brand. Υπάρχει το Mia Up Studio, που είναι για το design και την αρχιτεκτονική. Υπάρχει και το προσωπικό, αλλά αυτό είναι το Miss Mia Papa. Όπου στο Mia Up Official υπάρχουν κυρίως του brand και στο studio υπάρχουν τα αρχιτεκτονικά και για τα έπιπλα που σχεδιάζω, γιατί κάτι που δεν συζητήσαμε είναι ότι μέσα σε όλο αυτό έλειπε το κομμάτι του επίπλου, για παράδειγμα, και βρέθηκε η δυνατότητα μέσω από μια εταιρεία που λέγεται Δρομέας να σχεδιάζω τη δική μου σειρά επίπλων. Το οποίο δένει πλέον όλο τον κόσμο. Και δημιουργούνται μετά τελείως χώροι με αισθητική, οι οποίοι έχουν μέσα από ρούχο μέχρι και την όλη εσωτερική επέμβαση. Δηλαδή, κάποιος έχει ένα σπίτι, του το επιπλώνει, τον ντύνει, τα πάντα. 360, ναι. Είναι τρομερό. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ και σου εύχομαι κάθε επιτυχία. Εγώ, να είσαι καλά και εσύ ό,τι καλύτερο. Και εσύ, ευχαριστώ. Είμαστε εδώ πάλι πίσω με την Βαλεντίνα Βασιλάτου, την σχεδιάστρια, και η μπράντα της είναι το VV Conscious Collection. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Βαλεντίνα, που είσαι εδώ μαζί μου και στο Greece Now που δέχτηκες και κάναμε αυτή τη φωτογράφηση. Ευχαριστώ εγώ πάρα πολύ και για τη συνέντευξη και για τη φωτογράφηση, όλα. Να είσαι καλά και εμείς ευχαριστούμε. Θέλω να μου πεις 2 λόγια για την κολεξιόν σου. Πώς εμπνέεσαι κάθε φορά που σχεδιάζεις? Πολύ ωραία ερώτηση. 2 λόγια, θα το προσπαθήσω γρήγορα. Έχεις χρόνο? Έχω χρόνο, πολύ ωραία. Τα μαγιό που σχεδιάζω και τα ρούχα, όπως και αυτό που φοράω, είναι οικολογικά και προέρχονται από υφάσματα τα οποία είναι φτιαγμένα από πλαστικά μπουκάλια και δίχτυα, τα οποία τα συλλέγουν από τη θάλασσα και από το περιβάλλον. Έτσι λοιπόν και η πηγή έμπνευσης για το σχεδιασμό πάνω στα ρούχα και στα εμπριμέ σχέδια, τα οποία τα σχεδιάζω εγώ, είναι η θάλασσα. Προσπαθώ να φέρω καινούργια animal prints στο χώρο της μόδας και έτσι εμπνέομαι από ψάρια, τα οποία παίρνω τα μοτίβα τους, τους χρωματικούς συνδυασμούς τους και φτιάχνω τα δικά μου εμπριμέ σχέδια. Οπότε και τα υλικά που χρησιμοποιείς είναι κατά κάποιο τρόπο... Είναι ανακυκλωμένα, ναι. Τα οποία αυτό είναι οικολογικά, γιατί βοηθάνε στην αποσυμφόρηση της θάλασσας από τη ρύπανση από πλαστικό και βοηθάνε στο να μειώσουν την παραγωγή νέας ύλης, νέων υφασμάτων και σίγουρα να έχουν το μοντέλο της κυκλικής οικονομίας. Πώς βλέπεις το μέλλον της μόδας και ποιες αλλαγές θεωρείς ότι θα γίνουν? Ήδη το βλέπω στην πράξη και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο στην Ελλάδα. Γιατί όταν ξεκίνησα το brand μου πριν 3,5-4 χρόνια ήμασταν λίγο πίσω σε αυτό το θέμα. Έχω καταφέρει και εγώ να πρεσβεύω την οικολογική μόδα στην Ελλάδα, οπότε είμαι μέσα σε όλα αυτά. Το βλέπω να προχωράει πολύ γρήγορα στο να έχουν όλη η οικολογική συνείδηση στο σχεδιασμό, στην παραγωγή, στα υλικά και πολύ όμορφα κόνσεπτ με πολύ ωραία αποτύπωση, υψηλή αισθητική. Αρχίζουμε να δίνουμε πάλι μια μορφή τέχνης στη μόδα, φεύγει το fast fashion, μονότονα ρούχα, οπότε βλέπω πλούτο από πολλές μεριές. Και τελευταία έχεις κάνει μια συνεργασία, νομίζω, με τον Βασίλη τον Ζούλια, με τον φίλο μου και τον Περίγλη και τον Βασίλη. Σωστά. Πώς ήταν αυτή η συνεργασία? Είναι καταπληκτική. Είναι τώρα η κολεξιόν που έχουμε λανσάρει για το 24, σε συνεργασία με τον Βασίλη τον Ζούλια. Τη λέμε La Mer en Fleur. Καταπληκτική συνεργασία. Γενικά ήταν η ιδέα μου να πάω και να του προτείνω να κάνουμε οικολογικά μαγιό με τα εμπριμέ του σχέδια, τα οποία ξεκίνησε το κόνσεπτ με το Emily in Paris, αυτό το εμπριμέ με τα λουλούδια που φοράει η Lily Collins στο Emily in Paris, και κάναμε μόλις το launch event στο Maison Zoulias Atelier και πήγε φανταστικά. Ήδη έχουμε κάνει sold out σε ένα κωδικό που το ξαναπαράγουμε. Έχουμε κάνει όλο το μοντέλο να είναι οικολογικό εκτός από τα υλικά, αλλά και στον τρόπο παραγγελίας. Δηλαδή κάποιοι μπορούν να μας ζητήσουν on demand τα ρούχα στο Emily in Paris Print Rose, ας πούμε, ένα κόψιμο το οποίο δεν το έχουμε βγάλει εμείς σε αυτό το χρώμα. Ναι. Ή και sur mesure. Για τις γυναίκες οι οποίες έχουν κάποιες ανάγκες σε σχέση με το σωματότυπό τους, ίσως πιο παραπάνω στήθος να θέλουν, περισσότερη στήριξη ή για τη λεκάνη, και μου το ζητάνε και σαν την υψηλής μόδας ρεπτική, φτιάχνω και το μαγιό πάνω στο σώμα τους.
Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και σου εύχομαι κάθε επιτυχία να πας πολύ μπροστά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πολύ. Χάρηκα κιόλας. Και εγώ. Από κοντά, να είσαι καλά, επιτέλους. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Άλλη μια κυρία που βρίσκεται εδώ σε αυτή την καρέκλα δίπλα μου είναι η κυρία Νάντια Δούκα που έχει την εταιρεία NDQ. Σε καλωσορίζω, Νάντια. Καλησπέρα σας, χαίρομαι που είμαι εδώ. Και θέλω επίσης να πω και την ευχαριστώ πάρα πολύ, αυτό που φοράω είναι της Νάντιας. Με μεγάλη μου χαρά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να μου πεις πώς εμπνέεσαι. Εμπνέομαι από τα ταξίδια, Βασίλη μου, και από καλοκαίρι, γιατί προτιμώ να ζω όλο το χρόνο στα καλοκαιρινά μέρη. Τα υλικά που χρησιμοποιείς. Κατά βάση χρησιμοποιούμε φυσικά υλικά και σαν κύριο κριτήριο είναι να μην τσαλακώνονται τα εφάσματα. Γιατί το κόνσεπτ της εταιρείας και της συλλογής είναι ρούχα ταξιδίου, που να μπορούν να φοριούνται από το πρωί μέχρι το βράδυ. Ένα ρούχο δικό σου μπορεί κάποιος να το φορέσει και σε ένα έτσι ωραίο beach bar το πρωί, αλλά μπορεί να το φορέσει και το βράδυ σε ένα κλαμπ επίσης. Δεν χρειάζεται να το αλλάξει. Είναι έτσι τόσο ωραία συνδυασμένο και το όλο το concept που πηγαίνει όλη την ημέρα, μπορεί να φορεθεί. Ναι, αυτή είναι και η βασική ιδέα. Επειδή και η ίδια ταξιδεύω χωρίς βαλίτσες, πάντα προσπαθώ να βρω σύνολα που μπορώ να τα συνδυάσω από το πρωί να τα φορέσω από το πρωί μέχρι το βράδυ με αλλαγή κάποιων αξεσουάρ. Επειδή ξέρω ότι η καταγωγή σου είναι από τη Ρωσία, θέλω να μου κάνεις έτσι ένα, πώς κάνουν το fashion police που λένε στο κανάλι, το entertainment, ξέρεις, που λένε για τη μόδα. Θέλω να μου κάνεις κάπως έτσι, να μου συγκρίνεις. Πώς είναι η μόδα στη Ρωσία αυτή τη στιγμή σήμερα και πώς τη βλέπεις στην Ελλάδα. Δηλαδή, οι Ρωσίδες τολμούν ή οι Ελληνίδες τολμούν? Νομίζω σήμερα θα έλεγα ότι οι Ρωσίδες τολμούν περισσότερο, αλλά σίγουρα η ελληνική μόδα έχει μια καινοτομία και έχει μεγάλη άνοδο στην Ελλάδα. Νομίζω ότι στην Ελλάδα καινοτομούν, αλλά δεν τολμούν τόσο. Υπάρχει ένα μικρό ποσοστό που ταξιδεύει πολύ, γιατί όσο ταξιδεύεις τόσο ανοίγει το μάτι σου, ανοίγουν το μυαλό σου, ορίζοντάς σου, βλέπεις πράγματα. Ναι, σωστά, ναι. Πες μου, έχεις και πελάτες από το εξωτερικό. Πώς αισθάνεσαι που ξέρεις ότι έχεις πελάτες από τις Κάνες, από το Μονακό, από το Ντουμπάι? Πώς σε κάνει και αισθάνεσαι? Νιώθω πολύ όμορφα που επιλέγουν τα ρούχα μου. Φέτος κάναμε μια καινούργια συλλογή με μαγιό για μια εταιρεία στο Μονακό. Θα σας το αποκαλύψω σε λίγους μήνες. Ναι. Και ο επόμενος στόχος είναι Ντουμπάι. Κάθε επιτυχία σου εύχομαι, Νάντια. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε. Και εγώ ευχαριστώ που είσαι εδώ. Και εγώ ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ.